από το Make-A-Wish. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Πολλά φιλιά. Και είπα δεν θα κρατηθώ, είπα. Αμάν, πια. Καλωσορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Λοιπόν, ξεκίνα το εσύ. Χαίρομαι πολύ καταρχάς που βρίσκομαι κοντά σου. Σήμερα Τι είμαι κάνετε όμορφα κορίτσια, είστε καλά? η Άννα και η Φωτεινή. Σήμερα είμαστε εδώ για να δείξουμε δύο υπέροχα χτενίσματα. Πολύ Μα εύκολα. βλέπω από το πρωί αυτό εδώ που έχεις κάνει και λέω πώς θα το φτιάξει και μου λες ότι θα κάνεις μπόχο. Είναι πολύ εύκολο για να φτιαχτεί. Αυτό είναι ένα απλό κορδόνι το οποίο το έχω πλέξει με ένα άλλο κορδόνι. Και έχω φτιάξει αυτό απλά. Θα ξεκινήσουμε με την Άννα. Λοιπόν, είμαι ταυτόχρονα, έρχομαι για να μιλήσω και για τη Wash and Go. Ναι. Ανανεωμένη Εγώ θέλω να δω τα συσκευασία. μάτια σου λίγο. Δείτε εδώ τι κούκλος είναι. Δείτε εδώ τι πρόσωπο έχει. Συγγνώμη κορίτσια, αλλά είναι ένα κουκλί εδώ αυτό το αγόρι. Και καλό παιδί. Για πες. Ευχαριστώ. Ανανεωμένη συσκευασία, ανανεωμένη σύνθεση. Πλέον το προϊόν μας αφορά πέρα από τους άντρες και τις γυναίκες. Και υπάρχουν πολύ εξειδικευμένα προϊόντα για τις γυναίκες. Πλέον ναι, υπάρχουν εξειδικευμένα προϊόντα για τις γυναίκες. Πέρα από το σαμπουάν για κανονικά μαλλιά με τα εγχυλίσματα χαμομηλιού, έχουμε για λιπαρά μαλλιά τα βότανα, βούτυρο καριτέ, ταλαιπωρημένα μαλλιά, ρόδι. Μυρίζει πολύ ωραία. Πολύ Μυρίζει όμορφα. πάρα πολύ Όλα ωραία μυρίζουν αυτό. πολύ όμορφα. Βαμμένα μαλλιά ρόδι. Αυτό είναι το ρόδι, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Και αυτό είναι το βούτυρο καριτέ. Μάλιστα, για ταλαιπωρημένα Εντάξει, μαλλιά. εκπληκτικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Και εδώ έχεις και, Και το μέλι που είναι για θαμπά μαλλιά που μας δίνει λάμψη. λάμψη και ζωντάνια Ναι. περισσότερη. Πάρα πολύ ωραία. Επίσης, Αυτό για τα λιπαρά. 3 από τα προϊόντα μας, κανονικά ταλαιπωρημένα και βαμμένα μαλλιά, συνοδεύονται πλέον και με το conditioner. Το conditioner είναι αυτό εδώ, Ναι, έτσι δεν είναι? ναι. Μάλιστα. Και για τους άντρες παραμένει η ίδια, Η ίδια σειρά, ναι, 2 σε 1 σαμπουάν και conditioner μαζί, που είναι το classic, το sport και κατά την πιτηρίδα. Εδώ τι έχεις χρησιμοποιήσει? Εδώ για κανονικά μαλλιά. Για κανονικά μαλλιά. Εκχύλισμα Είναι δικά σου χαμ- αυτά, είναι δικό σου Ναι, το είναι χρώμα. δικά σου, sorry. Εκχύλισμα χαμομηλιού, καταπραγητικές ιδιότητες, ισορροπία, όγκο και λάμψη στα μαλλιά μας. Θα μας δείξεις μια λογουρά. Μάλιστα. Τι Πολύ βλέπετε εύκολο. την κοπέλα πόσο ωραία είναι, θράσο μου. Πω, κούκλα αυτού. Και ωραία μαλλιά. Πολύ όμορφα. Πολύ Χαίρεσαι να όμορφα τα μαλλιά. δουλεύεις. Πολύ, πολύ. Για να δούμε λοιπόν πώς θα κάνεις την αλογουρά. Λοιπόν, ξεκινώντας, κάνουμε μια έντονη χωρίστρα μέχρι την κορυφή. Μάλιστα. Τραβάμε. Απλές κινήσεις, τίποτα πολύπλοκο. Χρησιμοποιούμε, το μόνο περίεργο είναι αυτό το λαστιχάκι, το οποίο στις άκριές του έχει Και εγώ τα χρησιμοποιώ δύο αυτά. δαγκανίτσες, οι οποίες μαγκώνουν τα μαλλιά. Κάνουμε τη χωρίστρα, τραβάμε ελαφρώς τα μαλλιά προς τα πίσω. Δεν αφήνουμε τίποτα αφαιρετικό, γιατί δεν είναι τόσο ρομαντικό, περνάμε σε κάτι πιο αυστηρό και όμορφο. Ωραία. Τραβάμε τα μαλλιά, απλά τα χτενίζουμε. Βλέπεις πόσο εύκολα είναι. Βέβαια το μοντέλο έχει τέλεια μαλλιά. Τι χτένα χρησιμοποιείς? Χρησιμοποιώ μια χτένα που κατεβάζει τον όγκο από τα μαλλιά. Ωραία, Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, παίρνω το λαστιχάκι, το καρφώνω σε οποιοδήποτε σημείο και με κυκλική κίνηση, τσακ, Το δένεις. το δένω. Αυτό βέβαια αν θέλετε και με ένα λαστιχάκι και 2 τσιπιδάκια Γίνεται μπορείτε να το πολύ φτιάξετε. εύκολα, ναι. Αν δεν το έχετε αυτό. Αφού το γατζώσουμε, παίρνουμε μια τούφα. Τώρα το έχουμε πιάσει περίεργα, γιατί σίγουρα και εσείς περίεργα θα το Ωραία. πιάσετε. Ακολουθούμε κυκλικές κινήσεις και καλύπτουμε το κοκαλάκι. Μάλιστα. Και ταυτόχρονα δίνω έναν όγκο στην αλογορά μου, να δείχνει πιο παχιά. Μάλιστα. Αφού τελειώσω, χρησιμοποιώ 2 τσιπιδάκια για να κρύψω το τελείωμα της αλογοράς. Το βλέπετε. Έχεις γάτες τατουάζ. Ναι. Μου αρέσουν Σου πολύ. αρέσουν οι γάτες. Ναι. Καλή τι γάτο στο χέρι. Η Ελεάνα μου έχει 2 γάτους. Κρύβουμε Ναι. τα πιο κοντά Και στα 2 σημεία. χέρια έχει γάτους. Εδώ μπορούμε, αν θέλουμε, να αφήσουμε κάποιες φύτρες να πέφτουν και Για να είναι κάνει έτοιμο πιο το κορίτσι. μπεμπέ. Και έχουμε μια τέλεια λογορά. Πάμε να δούμε λίγο εδώ αυτό που κοιτάω εγώ το Περνάμε στη πρωί. Σε Φωτεινή. ευχαριστούμε πολύ.
Έλα, θα κάνουμε την αλλαγή. Εδώ τη Σαμπουάρ, τι wash and go χρησιμοποίησες, ποιο διάλεξες? Για κανονικά μαλλιά, γιατί η Φωτεινή, επειδή έχει φυσικά μαλλιά ξανθά, έχει προσθέσει κάποιες λάμψεις. Όχι, όχι, το ξέρω κι εγώ, το γνωρίζω κι εγώ. Έχει κάνει κάποιες λάμψεις, αλλά τα μαλλιά της δεν είναι τόσο ταλαιπωρημένα. Δεν είναι ταλαιπωρημένα για να έβαζες στο. Δηλαδή το wash and go χαμομήλι μπορεί να μας καλύψει και σε αυτό. Λοιπόν, έχω φτιάξει. Το χαμομήλι είναι για τα κανονικά. Ναι, είναι για κανονικά μαλλιά. Ωραία. Και το προτείνεις περισσότερο σε ανοιχτόχρωμες? Το προτείνω σε όλους που έχουν κανονικά μαλλιά και δεν κάνουν εργασίες στα μαλλιά τους. Θα σε ενοχλήσω λίγο. Αφού έχουμε αυτό εδώ, ναι, το οποίο το έχω φτιάξει, είπαμε τον τρόπο. Έχω κάνει μια πλεξούδα σε 3 διαφορετικά σκηνάκια. Μάλιστα. Ωραία. Παίρνουμε και ταυτόχρονα. Και παιδιά αυτό σε απλό, σε ένα τσιμπιδάκι. Σε ένα τσιμπιδάκι εδώ σε μια λωρίδα. Μπράβο. Σε μια τούφα τέλος πάντων λωρίδα. Εδώ, να, πολύ απλά. Τέλεια. Το χωρίζουμε σε 2 κομμάτια. Και μόνες σας μπορείτε να το κάνετε. Και κάνετε μια απλή πλεξούδα. Ελαφρώς χαλαρή. Για να χρησιμοποιήσουμε μετά το δικό μας μαλλί. Άρα ουσιαστικά σε αυτό παίρνεις 3 κορδονάκια, τα βάζεις σε μια τουφίτσα, ναι, και πλέκεις και τα δικά της μαλλιά μια τούφα. Ακριβώς. Και μετά τραβάω ελαφρώς να ανοίξουν τα δικά της μαλλιά. Μπράβο. Και να μου δώσει αυτή τη ρομαντική και ατιμέλητη όψη. Πάρα πολύ ωραία. Αφού το τραβάμε, δεν το ανεβάζω από πάνω για να δείχνει πιο πρόχειρο το look. Να μην δείχνει πολύ καλό ότι φτιάχνω κάποιο σχήμα. Πολύ στημένο. Μπράβο. Α, το πας μπροστά. Το περνάω μπροστά. Α, τι ωραία. Και α, το πάει μπροστά. Συγγνώμη, εδώ η τούφα που επέλεξες είναι στο ύψος του αυτιού. Στο ύψος, λίγο πιο πάνω από το ύψος. Αλλά δεν έχει τόσο σημασία γιατί η κορδέλα είναι μεγάλη. Όταν έχουμε μακριά μαλλιά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Κάνω ένα διπλό στεφάνι. Ή ωραίο είναι. Βάζω ένα τσιμπίδι και το σταματάω και κρύβω λίγο το διπλό στεφάνι με τα δικά μας μαλλιά για να δώσουμε έναν ελαφρύ όγκο. Μέσα και έχω κάνει ένα λεπτό. πολύ ελαφρύ σπάσιμο. Προς είναι Βέβαια τα φυσικά της μαλλιά είναι ήδη σπαστά και απλά με λίγο ψαλίδι που χρησιμοποίησα έδωσα μια κλίση κάτω-κάτω. Τα πάνω είναι λίγο ίσια και αυτό ακριβώς. Και αντίστοιχα το ίδιο για να δώσουμε πιο μπόχο look μπορούμε να το σταματήσουμε εδώ. Και να είναι κάτω πλεγμένο. Να μην είναι διπλό δηλαδή και να κάνεις μόνο αυτό ακριβώς. Ένα στεφανάκι. Ένα στεφανάκι και να χρησιμοποιήσω και την ήδη. Έχουμε πολύ ωραία δώρα να δώσουμε από την νέα ανανεωμένη καινούρια σειρά Wash and Go με πολλούς τύπους για όλες τις γυναίκες και για όλα τα μαλλιά. Έχουμε λοιπόν εδώ τη μεγάλη συσκευασία για κανονικά μαλλιά που είναι με το χαμομήλι. Είναι αυτή εδώ. Είναι εδώ το Wash and Go Sport, Σαμπουάν και Conditioner 2 σε 1, αλλά έχουμε και το Conditioner. Αυτά λοιπόν τα 3 προϊόντα μπορείτε να τα κερδίσετε. 10 από εσάς θα το δοκιμάσετε. Καλείτε τώρα στο 210 60 25 629 630. 10 τυχερές, 10 τυχεροί θα τα κερδίσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ εγώ πολύ. Ευχαριστώ και τα κορίτσια. Λοιπόν, Θέμη μου. Η μυρωδιά του δεν την έχει κανένα. Τέτοιο έχω και εγώ, το απλό, το κανονικό.